Γεια σας φίλοι μου και καλώς ήρθατε στην κουζίνα μου. Σήμερα παρέα με την κουζινομηχανή παγωτομηχανή της Home Vero θα φτιάξουμε το γλυκό των Χριστουγέννων. Ποιο είναι αυτό? Θα φτιάξουμε υπέροχες λαχταριστές δίπλες. Θα ξεκινήσουμε πρώτα από το σιρόπι. Για τη δική σας ευκολία θα σας τα δώσω και σε κούπες και σε γραμμάρια. Φυσικά κάτω στην περιγραφή θα σας τα έχω όλα γραμμένα αναλυτικά και πάμε να ξεκινήσουμε. Θα ρίξω μια μισή κούπα νερό ή 400 γραμμάρια, 3 κούπες ζάχαρη ή 600 γραμμάρια. Κόβω ένα λεμόνι στη μέση. Θα στραγγίξω το χυμό του, αλλά θα χρειαστώ και όλο το λεμόνι για να πάρω το άρωμά του. Και τέλος, μια κανέλα. Θα ανοίξω τη φωτιά μου, θα ανακατέψω, με το που πάρει μια βράση, κλείνω τη φωτιά και αποσύρω. Θα βγάλω τα λεμόνια και το ξύλο κανέλας. Και θα ρίξω 3 τέταρτα της κούπας μέλι ή 200 γραμμάρια. Και το σιρόπι μας είναι έτοιμο. Θα αφήσω το σιρόπι να κρυώσει και πάμε να ετοιμάσουμε τη ζύμη μας. Στον κάδο της κουζινομηχανής θα ρίξω 125 γραμμάρια γάλα ή μισή κούπα, 3 μέτρια αυγά, 1 τέταρτο της κούπα ζάχαρη ή 50 γραμμάρια, 2 βανιλίνες. Πριν προσθέσω το αλεύρι θα βάλω τον κάδο στην κουζινομηχανή. Γι' αυτό αγαπάω αυτή την κουζινομηχανή, γιατί πατώντας διπλό κλικ διαλέγεις ένα από τα 3 προγράμματα που θέλεις. Αφού χτυπηθήκαν πάρα πολύ καλά τα αυγά, πάμε να προσθέσουμε το αλεύρι. Και θα ρίξω 3,5 κούπες αλεύρι για όλες τις χρήσεις ή 550 γραμμάρια. Και θα το βάλω να χτυπηθεί μέχρι που να γίνει ένα ζυμάρι. Και το ζυμάρι είναι έτοιμο. Και θα τη χωρίσω σε 5 ίσα μέρη των 170 γραμμαρίων μπαλάκι. Θα τα σκεπάσω με μια μεμβράνη και θα αφήσω να ξεκουραστούν οι ζύμες για περίπου 10 λεπτά. Θα χρειαστώ ένα μεγάλο τηγάνι, μπόλικο ηλιέλαιο. Ανοίγω τη φωτιά μου σε πολύ χαμηλή ένταση μέχρι που να ετοιμάσουμε τις ζύμες. Πλάστη και πάμε να ανοίξουμε τις ζύμες μας. Θα πάρω το πρώτο μπαλάκι, θα το πατήσω πρώτα λίγο με τα χέρια. Θα ρίξω λίγο αλευράκι για να μην κολλάει η ζύμη. Θα την γυρίσω και από την άλλη πλευρά. Και ανοίγουμε με τον πλάστη. Και σε αυτό το σημείο πάμε να ρίξουμε σε πιο λεπτό φύλλο. Και αφού θα ανοίξω τη ζύμη μου όσο γίνεται πιο λεπτή, θα δώσω σχήμα στις δίπλες με αυτό το εργαλειάκι εδώ πέρα. Εννοείται ότι δεν πετάμε τίποτα και αυτές θα τις τηγανίσουμε. Σίγουρα θα χρειαστείτε μια τσιμπίδα σαν αυτήν. Σημαντικό να πω ότι το λάδι πρέπει να το έχετε σε πάρα πολύ χαμηλή θερμοκρασία και πάμε να δούμε εάν έχει γίνει. Ωραία, και πάμε να σας δείξω τώρα πώς κάνω εγώ τις δίπλες μου. Όπως είναι η τσιμπίδα, θα πιάσω εδώ στην αρχή, θα το στριφογυρίσω λίγο και είναι έτοιμη. Οπότε τώρα την κάνω ό,τι θέλω. Δοκιμάζω στο λάδι εάν έχει σωστή θερμοκρασία, τη βουτάω μέσα. Εδώ όπως βλέπετε δεν μας πειράζει που θα σηκωθεί απάνω και θα διπλώσει. Σε αυτό το σημείο τη σηκώνω, βλέπετε, τη γυρνάω και από την άλλη. Και έχω πάρα πολύ χρόνο να παίξω με τη ζύμη και να δώσω χρώμα έτσι πως θέλω. Κοιτάξτε, τη σηκώνω και αρχινάω και τη διπλώνω. Όμορφα και ωραία. Και εδώ με ένα πυρουνάκι, για να μην μας ανοίξει η άκρη, την πατάμε ελαφρά και τη βουτάμε μέσα στο λάδι. Εδώ, το κρατάμε λίγη ώρα. Και αυτό που θα κάνουμε τώρα είναι να βγάλουμε την τσιμπίδα. Προσεκτικά εδώ με το πυρουνάκι, παπ, και τη γυρνάμε. Ξανατονίζω ότι η φωτιά πρέπει να είναι σε πολύ χαμηλή θερμοκρασία για να μπορέσουμε να παίξουμε με τη ζύμη και θα τη δώσουμε ένα πάρα πολύ ωραίο χρώμα. Αν δείτε ότι σας στραβώνει από εδώ, από τα πλάγια, θα πατήσετε με το πυρούνι και από την άλλη πλευρά με την τσιμπίδα και θα το πατήσετε για να ισιάξει, έτσι.
Εδώ προσεκτικά με την τζιμπίδα μας. Γυρνάμε έτσι να φύγει το λάδι το περίσσιο. Εδώ σε ένα πιάτο έχω βάλει χαρτί κουζίνας και θα τη ρίξω απλά στο χαρτί απάνω για να απορροφήσει και τα περίσσια λάδια. Και η πρώτη μας δίπλα είναι έτοιμη. Σε περίπτωση που δείτε ότι σας παίρνει γρήγορα χρώμα, μην διστάσετε να κλείσετε τελείως την εστία, έτσι. Σε περίπτωση που δεν το έχετε με το άνοιγμα του φύλου, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και μια μηχανή για ζυμαρικά. Ακριβώς το ίδιο αποτέλεσμα βγαίνει, αρκεί να ξέρετε να χρησιμοποιήσετε τη μηχανή για τα ζυμαρικά. Τώρα πάμε να σας δείξω για όσους δεν το έχετε με την τσιμπίδα, γιατί φοβάστε ή καίγεστε ή δεν θέλετε, ξέρω εγώ. Πάμε να σας δείξω, όπως έχετε εδώ πέρα τη δίπλα, έτσι τη ζύμη μας μάλλον, έχω κόψει στο ίδιο πλάτος μία λαδόκολλα, την οποία θα βάλω από πάνω τη ζύμη μας. Έτσι. Και τώρα αυτό που θα κάνω είναι να ρολάρω τη ζύμη, αλλά δεν θα τη σφίξω πάρα πολύ, θα τη δώσω αέρα να έχει, δηλαδή θα κάνω τα διπλώματά μου με κενό. Έτσι ακριβώς. Βλέπετε. Αυτό γιατί το κάνουμε, για να μπορέσουμε να βγάλουμε τη λαδόκολλα μετά. Έτσι. Εδώ. Και εδώ πέρα. Μια χαρά. Και πάμε να τηγανίσουμε. Έχω κλείσει τη φωτιά μου, την ξαναβάζω στην πιο χαμηλή θερμοκρασία. Ρίχνω τη ζύμη μέσα. Έχουμε τελειώσει τις δίπλες και πάμε να σιροπιάσουμε. Τις αφήνουμε περίπου 5 δευτερόλεπτα. Έχω βάλει ένα ταψάκι με μια σχάρα για να στραγγίξουν πάρα πολύ καλά. Και πάμε να ετοιμάσουμε και τις άλλες. Σιροπιάσαμε την πρώτη σειρά και πάμε να ρίξουμε μέλι και καρύδι. Κοιτάξτε εδώ. Μυρίζουν απίστευτα. Και μπόλικο καρυδάκι. Χαμός. Και πάμε να συνεχίσουμε με τις υπόλοιπες σειρές. Άλλη μια συνταγή, φίλοι μου, έχει τελειώσει. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενος που σας έχω φτιάξει αυτές τις δίπλες. Είναι πεντανόστιμες, είναι αρωματικές. Πιστεύω ότι θα εκπλαγείτε όταν θα τις φτιάξετε. Περιμένω τα σχόλιά σας κάτω στο βίντεο. Κάντε ένα like και μια κοινοποίηση για να το δουν και οι φίλοι σας, γιατί έτσι με βοηθάτε να σας δίνω τόσο όμορφες συνταγές. Και πάμε να δοκιμάσουμε. Είναι απλά top. Ακούστε. While Santa's busy saying ho ho ho,